Every day the sun comes up around her. She can make the birds sing harmony. Every drop of rain is glad it found her. Heaven must have made her just for me. Κάθε συχνότητα συχνά κυλά στις πλεύες. Ίδιες μέρες, ίδιες ώρες, ίδιες στιγμές. Δίνει ηχητικές στροφές. Το μυαλό μορφές. Πήγες έμπνευση, στροφές προς νέες κατευθύνσεις. Απροσδόκητες ύλες μετάλλαξης. Κάθομαι σε θέση παρανάλωσης. Πυρός κοινός αποτυπώνω τι νιώθω. Βρίσκω πάλι τρόπο να βιάσω τα μέσα μου στα κοινότυπα παράθυρα. Βγαίνω μέσα απ' τα διτά πλειστά σκεπτικά. Διάλυσα τα πράγματα ανώδυνα. Τόλμησα να τη ζητήσω να μου κάνει συντροφιά. Κι αυτή με πήρα αγκαλιά και με πέταξε ψηλά. Μου ψιθυρίζει, ξέχνα τα πάντα. Κοιτά μακριά και σώπατα τα τραύματα. Ανοίγουν να γεμίζεις με 44 και 100 κύκλους ήχους παρέσουν πάρ' σκόπιμα. Γιατί τα πάντα θα εγκαταστήσουν κάποιο πόρισμα που στρέφει ανθρώπους δίχως εχθρεμούς. Εκεί τα καταφέρνει ενώ ευχαριστώ ζητώ προς το πρόσωπο που πήρε την ψυχή μου μέσα στον όνειρο. Ζω το ρυθμό. Ίσως κάποια μέρα βυθιστώ για πάντα μέσα στα κατόρθωτο. Ίσως κάποια μέρα μ' αγαπήσει, ναι. Είναι σαν παραμύθι που πρωταγωνιστώ ξανά. Ζήσαν καλά, μα ζω καλύτερα γιατί έχω πάντα κάποια μορφή που με γεμίζει με χαρέκτος άμα. Αφήνω τη συνείδησή μου να κυλά με στάλα. Είναι σαν παραμύθι που πρωταγωνιστώ ξανά. Ζήσαν καλά, μα ζω καλύτερα γιατί έχω πάντα κάποια μορφή που με γεμίζει με χαρέκτος άμα. Αφήνω τη συνείδησή μου να κυλά με στάλα. Συγγνώμη για την τωρινή εγκατάλειψή μα. Ο χρόνος δεν είναι χρήμα, μα κλέβει λίγη ελπίδα μπρο. Σπάθησα για λίγο να σκεφτώ το πως να πίσω από το στόμα της. Πόλης αφιλόξενης, πόλης εκτοσμένο. Κλεισμένος μέσα σε 4 τοίχους παραμένω. Μα έτσι δένω και το σώμα. Κι ό,τι μου προσφέρει στο κρατώ σαν να πήρα την πρώτη θέση στον ατέλειωτο για μένα αγώνα. Ακόμα προσπαθώ να καταλάβω τη μέρα που γνώρισα το πρόσωπό σου. Είχα πάρθει από τις αρμονικές κουβέντες σου και σου είπα πως ακολούθαμε στις σκέψεις. Συνεχώς ευτυχώς το κάνες. Ένιωσες κάθε φόβο και διώξες. Όρισες πρώτα από οδηγείς ότι λησμόνησες. Ορθά κοφτά λόγια από σένα σε μένα καθίστα ολοκληρωτικά τα πάντα ισόψυχα. Τη στιγμή σου νόσημα κυμπόδες καρδιά. Τα ταμπούρα δέντρα που σπάνα ποτά. Δείγματα που σκάνα πανέμους μπροστά. Βάσα που να νόδυνα σ' ό,τι κρατά τα συναισθήματα μου ζωντανά κλώνει τα μένος. Ό,τι ζεις στα πόμερα μέρη κρατώ γερά στο χέρι τα όνειρα. Είναι σαν παραμύθι που πρωταγωνιστώ ξανά. Ζήσαν καλά, μα ζω καλύτερα γιατί έχω πάντα κάποια μορφή που με γεμίζει με χαρέκτος άμα. Αφήνω τη συνείδησή μου να κυλά με στάλα. Είναι σαν παραμύθι που πρωταγωνιστώ ξανά. Ζήσαν καλά, μα ζω καλύτερα γιατί έχω πάντα κάποια μορφή που με γεμίζει με χαρέκτος άμα. Αφήνω τη συνείδησή μου να κυλά με στάλα. Βλέπω πως είναι να ανασένεις επιτέλους. Βρήκα τον τρόπο σε όλο τον κόσμο, το πω βρήκα και μπήκα μες στην καθημερινότητά σου. Αλλάζοντας τα σπρώμαυρα, πετώντας τα σκότεινα γέλια. Βλέπω τα πλάνα να αλλάζουνε πια, κοιτά ψηλά πέφτω μαλά σαν φάντασμα. Μέσα μου περνάνε οι λέξεις σου, βλέπω αμοντάρι στα πλάνα. Χαρά νιώθω στο ψυχικό μου κόσμο καθώς πιάνω ξανά πόστο στο πρόσωπό σου απέναντι. Χαμόγελο προσπαθώ να προσεγγίσω κι ίσως να σ' αγγίξω μες στα συναισθήματά σου καθώς όρισα το χρόνο που θα έρθω να σε βρω με ένα προσκάλεστος. Ο πλανήτης μένει σταθερός γιατί ερωτεύτηκε τον ήλιο κι είναι ευχάριστος. Άριστος συλλογισμός ενάρετος, άνετος παραμένω καθώς βλέπω πως χάνω το έδαφος. Ενώ κοιτάζα να σα παίρνω τη γλώσσα μου δένω και ξεφεύγω. Το μόνο που θέλω να κάνω να βρω λίγο θόρος για να καταφέρω να εκφέρω τι νιώθω. Τα πάντα τριγύρω γυρίζουν και ξέρω το λόγο καθώς συνοδεύονται κάθε κίνησης. Μένοντας αδιάφορος, μένονται κάτι στιγμές που είναι αυτό που μου μένει πάντα στο μυαλό. Κάθε μέρα είναι κάποιες εικόνες. Ακλόνητες, οντότητες που ζείτε σαν κοινότητες. Αφόρητες κατά προσωπικότητες. Δεν φτάνουν οι πιστότητες για τις χαρές ατρόμητες πηγές βρήκα. Νιώσετε και ζήγεις ως γλιτώσεις απ' την ήττα. Είναι σαν παραμύθι που πρωταγωνιστώ ξανά. Ζήσαν καλά, μα ζω καλύτερα γιατί έχω πάντα κάποια μορφή που με γεμίζει με χαρέκτος άμα. Αφήνω τη συνείδησή μου να κυλά με στάλα. Είναι σαν παραμύθι που πρωταγωνιστώ ξανά. Ζήσαν καλά, μα ζω καλύτερα γιατί έχω πάντα κάποια μορφή που με γεμίζει με χαρέκτος.